Παιδιά, σήμερα θα κάνω αυτό το βίντεο. Γύρισα από τον πόλεμο και θα σας πω την ιστορία που έζησα. Ποιος άλλος έγινε δάσκαλος? Πέθανε ο δάσκαλός μας και έγινε από τότε που έγινε ο σεισμός ένωση στον Ιτζάκο. Χάθηκαν 3 σούπερ ήρωες. Ο νίντζα της γης, ο νίντζα, αν θυμάμαι καλά, το ρομπότ του πάγου, και ο νίντζα πήγε να χαθεί της φωτιάς, οπότε σχεδόν δύο χάθηκαν. Και πέθανε και ο δάσκαλος και βγήκε και ήρθε νέος νίντζακο. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like και γεια! Να δείτε πρώτα ποιος είμαι. Εντάξει.